Γεια σου! Είμαι η Σοφιάνα από το bet.gr και σε καλωσορίζω στο review του N1 Casino. Εξάλλου, αν θες από τον καναπέ του σπιτιού σου να αισθανθείς ότι είσαι στο Las Vegas ή στο Monte Carlo, τότε καλώς ήρθες στο σπίτι σου. Το N1 Casino ιδρύθηκε το Φεβρουάριο του 2018 με τους ιδιοκτήτες του να έχουν μια μακρά πορεία και εμπειρία στη συγκεκριμένη βιομηχανία ως B2B εταιρεία. Άλλωστε, μια απλή περιήγηση στην πλατφόρμα του N1 Casino σε κάνει να καταλάβεις ότι οι άνθρωποι που βρίσκονται πίσω από αυτό το κατέχουν το αντικείμενο. Στρέφοντας το βλέμμα μας στο προϊόντικό κομμάτι, αξίζει να αναφέρουμε ότι πέραν από ένα εξαιρετικό desktop και mobile περιβάλλον, θα βρεις αποκλειστικές εφαρμογές, περισσότερα από 160 live τραπέζια από τους κορυφαίους παρόχους της αγοράς, ταχύτατες αναλήψεις και μία σειρά από εξαιρετικές προσφορές. Βέβαια, για να μην σε αφήσουν να χαθείς στην πληθώρα επιλογών από παιχνίδια και live τραπέζια, οι άνθρωποι του N1 Casino ανανεώνουν καθημερινά το section των συστάσεων για να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει και σας ικανοποιεί. Evolution, Pragmatic Play, Play and Go, NetEnt και δεκάδες ακόμα κορυφαίοι πάροχοι της αγοράς εξασφαλίζουν ένα εύχριστο και καλέσθητο περιβάλλον στο live casino, το οποίο κυριολεκτικά δεν θα βρεις πουθενά. Εξαιρετικά θετικό το γεγονός ότι περνώντας το ποντίκι πάνω από το παιχνίδι εμφανίζεται ο πάροχος. Οπότε, πριν μπείτε σε αυτό, γνωρίζετε ποιος εκ των δύο providers το προσφέρει. Ένα σημείο που σίγουρα θα σου τραβήξει την προσοχή στο N1 Casino είναι ο τυχερός τροχός με το Lucky Spin να είναι η πρώτη επίσκεψη του κάθε παίκτη στην πλατφόρμα. Βέβαια, σε ένα live casino με τόσες δυνατότητες όπως το N1 Casino, οι πολλές και διαφορετικές μέθοδοι συναλλαγών είναι απαραίτητες. Η εταιρεία φυσικά έχει διαβάσει την ανάγκη αυτή και έχει εφοδιάσει τους παίκτες της με μια πληθώρα επιλογών. Αξίζει να σημειωθεί πως στον τομέα της ικανοποίησης των ετοιμάτων ανάληψης παίρνει επίσης πολύ καλό βαθμό, με την πλειοψηφία να γίνεται άμεσα. 24/7 και 365 μέρες το χρόνο λειτουργεί εξυπηρέτηση πελατών μέσω mail στο N1 Casino, η οποία προσφέρει δυνατότητα συνολικής αξιολόγησης της λειτουργίας της, με τη γνώμη των παικτών να είναι υπερπολίτιμη για την εταιρεία. Αυτό που έχεις να κάνεις λοιπόν είναι να τσεκάρεις το πλήρες review του N1 Casino στο bet.gr και να περιηγηθείς σε ένα online κόσμο διασκέδασης και κέρδους.